Φίλες και φίλοι, σήμερα θα φτιάξουμε κοντοσούβλι χοιρινό ακολουθώντας τη συνταγή του Κυρστέλιου καλή του ώρα. Μία συνταγή την οποία έχω καθιερώσει πλέον και την ακολουθώ όποτε φτιάχνω κοντοσούβλι χοιρινό, διότι την έχω ξεχωρίσει από όλες όσες έχω δοκιμάσει. Θα φτιάξουμε λοιπόν ένα κοντοσούβλι 3 κιλών, το οποίο αποτελείται από 2 κιλά λαιμό και 1 κιλό πανσέτα. Πριν ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη μαρινάδα, ρίχνουμε μιλόξιδο αρκετό και λίγο ελαιόλαδο, ώστε μέχρι να ετοιμάσουμε τα υλικά να αρχίσει το ξύδι να δουλεύει. Μιλόξιδο και ελαιόλαδο λοιπόν, και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά, ώστε να πάνε αυτά τα δύο υλικά σε όλες τις επιφάνειες του κρέατος. Και προχωράμε στη μαρινάδα. Ξεκινάμε ρίχνοντας ένα μπολ 3 κουταλιές του γλυκού αλάτι. 1 κουταλάκι αλάτι δηλαδή για κάθε κιλό. 1 κουταλάκι του γλυκού για κάθε κιλό πιπέρι μαύρο. 3 κουταλάκια το σύνολο. 1 κουταλάκι του γλυκού για κάθε κιλό πάπρικα γλυκιά. 2 κουταλάκια του γλυκού για κάθε κιλό σκόρδο σε σκόνη. Το σύνολο 6 κουταλάκια του γλυκού. Ένα κουταλάκι του γλυκού για κάθε κιλό κόλιανδρο. Και 1 κουταλάκι του γλυκού για κάθε κιλό θυμάρι. 3 κουταλάκια το σύνολο. Ανακατεύουμε πολύ καλά ώστε το μείγμα να γίνει ομοιογενές. Και εδώ βλέπετε όλα τα υλικά της μαρινάδας ανά κιλό. Μπορείτε να το τραβήξετε ένα screenshot για να το έχετε. Στη συνέχεια ρίχνουμε τη μισή μαρινάδα στο κρέας και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Ρίχνουμε και την άλλη μισή και συνεχίζουμε με πολύ καλό ανακάτεμα. Δεν θέλουμε να μείνει κανένα κομμάτι, καμία πλευρά του κρέατος χωρίς να έχει πάει μαρινάδα. Αφού ανακατέψουμε πολύ καλά, σκεπάζουμε και τοποθετούμε το κρέας στο ψυγείο για τουλάχιστον 4 ώρες. Μπορεί να μείνει στο ψυγείο και για όλη τη νύχτα, ακόμα καλύτερα. Βγάλαμε λοιπόν από το ψυγείο και ξεκινάμε το πέρασμα στη σούβλα. Ξεκινάμε τοποθετώντας ένα κομμάτι λαιμού και πηγαίνουμε να αλλάξει ένα κομμάτι πανσέτα. Ένα λαιμό, ένα πανσέτα. Η πανσέτα έχει περισσότερο λίπος, έχει πολύ ωραίο λίπος και δίνει και υγρασία αλλά και νοστιμιά στο κοντοσούβλι μας. Περάσαμε λοιπόν το κρέας στη σούβλα και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το ψήσιμο. Ξεκινάει λοιπόν το ψήσιμο, ψήνουμε κοντά στους 200 βαθμούς και θα χρειαστούμε περίπου 1 ώρα και 1 τέταρτο για να ολοκληρώσουμε. Τόσο τουλάχιστον θέλει στο υγραέριο. Στο κάρβουνο σίγουρα θέλει λίγο παραπάνω. Εδώ το βλέπουμε στα πρώτα 20 λεπτά ήδη παίρνει χρώμα. Πολύ ωραίο χρώμα. Και εδώ το βλέπουμε στη 1 ώρα, λίγο πριν το βγάλουμε. 1 τεταρτάκι ακόμα και το βγάζουμε από τη φωτιά.
Είμαστε έτοιμοι λοιπόν και βγάζουμε το κοντοσούβλι από τη φωτιά. Είναι μια εξαιρετική συνταγή, αξίζει πραγματικά να το δοκιμάσετε, θα τη λατρέψετε. Δώσε και εμένα μπάρμπα. Ο Σάκης δεν κρατιέται. Ένα πιάτο δεν φτάνει. Έλα. Γεια σου. Ρε λουκούμι. Πάμε στο επόμενο πιάτο. Λες να χρειαστούμε και τρίτο πιάτο? Άνετα. Άνετα. Ναι, φαίνεται. 1 κιλό το καθένα. 3 κιλά το κρέας. 1 κιλό στο κάθε πιάτο. Πάμε για το επόμενο. Θα μας πέσει και κάτω. Πάμε και το τρίτο. Μαγκανίτι. Τι έφεξες πάλι, αγόρι μου? Την επόμενη φορά τι είπαμε? Κοντοσούβλι, προβατίνα. Πρόβατο. Εκεί θα γίνει το μακελιό. Πάει για αυτό. Κοντοσούβλι προβατίνα λοιπόν την επόμενη φορά. Βάλσαμο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφή στο κανάλι για να παρακολουθήσετε και τα επόμενα που πρόκειται να ακολουθήσουν. Καλά ψησίματα, με τις σούβλες και τις χάρες σας να είναι πάντα γεμάτες.